Μπαίνεις σε ένα μουσείο. Δεξιά και αριστερά έχει προθήκες. Εκείνες τις ξύλινες, τις παλιές, τις ρετρό, τους στικ, τις κυμπάνες. Κάθεσαι και κοιτάς ένα προς ένα τα αρχεία, όταν ξέρεις ότι πιο κάτω έχει κι άλλες αίθουσες, έχει αγάλματα μεγάλα, έχει σαρκοφάγους, έχει τσιδωτά, έχει θησακοσμήματα. Η απάντηση που δώσατε είναι 52% ένα προσέχει. Λέτε ψέματα, είναι προφανές. Ούτε εγώ δεν το κάνω αυτό. Αλλά σίγουρα υπάρχει αξία να τα δούμε 1%. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα. Αυτό είναι αρχαίο αγγείο. Συνηθίζουμε τα αρχαία αγγεία να τα λέμε όλα αμφορείς. 9 στις 10 φορές δεν είναι αμφορείς. Αυτό είναι αμφορείς. Θα μπορούσα να σας πω για την εξαιρετική συμμετρία που διέπει την καλλιτεχνική απόδοση του αγγείου, αλλά το αγγείο έχει πλάκα. Πάμε να το δούμε λίγο πιο κοντά. Τροϊκός πόλεμος. Ο Αχιλλέας και ο Ιάντας δεν πολεμάνε, πέφτουν. Ο Αχιλλέας φοράει κράτος. Ξεκουράζονται, πατάνε καλά, μιλάνε μεταξύ τους. Ο Αχιλλέας λέει: έχω φέρει 4. Ο Ιάντας έχει φέρει 3. Προφανώς χάνει ο Ιάντας. Σου φαίνονται λίγο απρόσωποι, λίγο ψυχροί, λίγο αδιάφοροι, αλλά τα στοιχεία είναι εκεί. Αρχικά τα δώρα του Αχιλλέα είναι πιο χαλαρά, δεν σφίγγει την γραφιά, κερδίζει, δεν τον νοιάζει. Ο Ιάντας έχει σφίξει την γραφιά, τα έχει πάρει, αλλά δεν είναι μόνο το χέρι, είναι και το φρύδι. Φρόντισε να αποδώσει χαλαρά τον Αχιλλέα και σου φορωμένο τον Ιάντα. Η κεραμική είναι το Instagram της αρχαιότητας. Αυτός ο influencer ήταν εξαιρετικός, ήταν λόγω εξοικίας, αλλά η επόμενη ερώτηση έχει να κάνει με το κατά πόσο μπορεί να μας κινητοποιήσει και άλλες αισθήσεις ένα αγγείο. Τι μπορεί να εννοώ. Τη γεύση προφανώς δεν το υπάρχει να φας, αλλά μπορεί την ακοή. Για να δούμε έναν άλλο influencer που τον λέγανε Ξία. Πάλι εμφανές. Βλέπεις 4 φιγούρες. Τίποτε ιδιαίτερο. Είναι 4 θεοί. Είναι τον Όλυμπο. Ας τους δούμε έναν έναν. Αρχικά είναι ο Απόλλωνας. Είναι νεαρός, φαίνεται γυρίσει λίγο γεννάκι στο μούτρα του. Έπαθε χιόνις μάμπο, πήρε την κιθάρα, σχολάρι, περνάει καλά. Πρώτη, η τίμια, η δοξασμένη, η Ελληνίδα μάνα, να χαρεί το γιο, είναι από αυτές που γίνονται πολύ καλές πεθερές. Εντελώς άσχητη πληροφορία είναι πως ο Απόλλωνας δεν παντρεύτηκε ποτέ. Δεύτερη, έρχεται η Άρτεμις. Πιο γκράντη. Έφερε τα κολλητά της, τα στρασάκια της, το κουφάρι του πάνθερα στους ώμους της. Θεσσαλονίκια. Και μετά είναι ο Άρης. Θα μου πεις όπα. Γιατί όχι ένας Διόνυσος. Είναι και γλετζές. Γιατί η μουσική, ακόμα και το θέμα του πολέμου, το χαλαρό. Και δεν είχε έρθει με όπλα, δεν είχε έρθει με διάθεση πολεμική. Έχει έρθει με άλλη διάθεση, η οποία φαίνεται στην ασπίδα του. Όχι μόνο ένα πετεινό. Ο πετεινός ήταν ερωτικό σύμβολο. Μου έχουν πει από την παλιά πώς είναι ο πετεινός στα αγγλικά, δεν το θυμάμαι. Αλλά υπάρχει κάτι που δεν προσέξατε. Χτυπάνε τα δάχτυλά τους στον ήχο της κιθάρας. Το παρεάκι περνάει καλά και το γίνεται φρέξο. Δεν υπήρχε περίπτωση να σου πούνε ότι θα πας μπροστά σε μια προθήκη. Θα δεις ένα κομμάτι ψημένο χώμα. 2.500 χρόνια μετά και θα φτάσει στα αυτιά σου ο ήχος από τα δάχτυλα των Θεών. Αλλά αυτά έχουν να κάνουν με την κεραμική. Η κυρία από μπροστά έχει εισάξει με τα γάλματα. Της έχει μείνει στο μυαλό της που το είπα. Θέλει να πάει στα γάλματα. Πάμε στα γάλματα. Αυτός είναι ο Ηρακλής. Ο Ηρακλής είναι 3,17 μέτρα ψηλός. Για ημίθερ τον λες με τρίωνα στήματος. Ο Γλύπτης είναι Θεούλης.
έχει καταφέρει να βάλει στο άγαλμα όλη τη μυθολογία του ημίθεου ήρωα. Δεν την πολύ βλέπεις. Είναι αρχικά μάθημα ανατομίας όλο το άγαλμα. Κανονικό μάθημα ανατομίας. Ένας μπροστά εμείς. Ακουμπάει πάνω σε ένα βράδυ που έχει ρίξει τη Λεοντή. Η Λεοντή είναι το δέρμα από το λιοντάρι της Θεμέας. Το λιοντάρι της Θεμέας είναι ο πρώτος του άνθρωπος. Έχει το χέρι του το δεξί από πίσω κρυμμένο. Θέλει να σε κάνει να πας από γύρω να δεις τι κρύβει από πίσω. Έχει τα μήλα του Δεσπερίδων. Είναι ο 12ος άνθρωπος. Ο 11ος, συγγνώμη. Άρα, μας δείχνει από τον πρώτο ως τον 12ο άνθρωπο. Είναι μια στιγμή ανάπαυλας. Ξεκουράζεται. Σκέφτεται. Ο τελευταίος του άνθρωπος, ο 12ος, είναι να κατέβει στον κάτω κόσμο. Κανείς δεν γουστάρει να κατέβει στον κάτω κόσμο. Γι' αυτό είναι το δείχνει σκεπτικό. Τον δείχνει επί της ουσίας. Μεγαλοπρεπή, μειώδη, εντυπωσιακό, ως Θεό, σκεπτικό και αγχωμένο ως άνθρωπο, αυτό που στη διεθνή βιβλιογραφία αναφέρεται ως χωροσκασμένος, από τον πρωτομέτρο του τελευταίο άθλο του και τη διπλή φύση του, όλο αυτό σε μια σαν το μάτι πέτρα. Κατάφερε και το πέτυχε. Και δεν είμαστε στον ημίθεο. Η επόμενη ερώτηση ήταν αν είναι ο Ηρακλής το αρχιτεκτικό ρεσονικό. Μου είπατε ναι. 24% είπε όχι. Για αυτούς που είπατε όχι, ακούστε λίγο μια ιστορία. 18 χρόνων ο Ηρακλής. Πάει στο παλάτι του βασιλιά Θέσπιου. Ο Θέσπιος ήταν κάπου στη Διωτία, από τον Κιθαρόνα ήταν λιοντάρι, τον κόσμο, καθημερινές καταστάσεις. Πάει ο Ηρακλής, ο Θέσπιος είχε 50 κόρες. Ο Ηρακλής έμεινε 50 βράδια. Κοιμήθηκε με 49 κόρες. Έκανε 50 γιους. Η τελευταία έκανε δίδυμα. Αλλά δεν ήταν πάντως το καλό παιδί που ξέρουμε. Ενίοτε έκανε και ατασταλίες. Κάποτε έκανε φόνο. Ο Δίας θύμωσε και τον υποχρέωσε να πάει στη μακρινή Λυθία να υπηρετήσει τη βασίλισσα Ομφάλη για 3 χρόνια ως δούλος της. Πάει ο Ηρακλής, τι να κάνει, ο παπάς ήρθε, γνωρίζει την Ομφάλη, love at first sight, ερωτεύονται με τη μία και περνάνε μαζί 3 υπέροχα χρόνια. Βέβαια, τα βράδια άλλαζαν ρούχα. Έπαιρνε ο Ηρακλής το αβράχτη και το ημάτιο της Ομφάλης, η Ομφάλη έβαζε τη Λεωτή, έπαιρνε το ρόπαλο, περνούσαν καλά. Να σας πω την αλήθεια, προσωπικά δεν με νοιάζει τι κάνουν οι αρχαίοι μύθοι ήρωες στο κρεβάτι τους. Έχω φίλους αρχαίους μύθους ήρωες. Αρκεί να μην προκαλούν. Αυτά βέβαια όλα είναι της σφαίρας μυθολογίας. Είναι λογάκια, φαντασίες. Πάμε σε κάτι λίγο πιο ρεαλιστικό. Αρχαία Αθήνα. Τι είναι αυτό φιλόσοφο, τι είναι αυτό λογοτέχνη, τι είναι αυτό γλύπτη, τώρα σκοτάφτωνας μας τον άλλον. Βόξαλο πετούσες 5 πετύχες. Εκεί πέρα θεωρείς ότι επικρατούσε περισσότερο η αξία του ορθολογισμού ή η βυσιδαιμονία. Απαντήσατε περισσότερο ορθολογισμός. Λογικό και εγώ έτσι τα πίστευα. Ακούστε λίγο μια ωραία ιστορία. Ο Περικλής ήταν επόμενος πολιτικός. Αντίπαλος του κύριος ο Φουκυδίδης. Όχι ιστορικός, ένας άλλος. Είναι από το χωριό αυτό το ξέρεις. Μια μέρα λοιπόν γεννιέται στο χωράφι του, σε ένα από το χωράφι του Περικλή, είχε διάφορα. Ένα κατσίκι που είχε μόνο ένα κέρατο. Έρχεται ένας μάνης. Μια λέρα! Ο Λάμπονας. Περικλή, θα κερδίσεις εσύ. Πρώτα απ' όλα, έτσι θα φέρει. Και δεύτερον, το απαντηθέει. Ένα το κέρατο, ένας ο διοικητής, στο δικό σου το χωράφι βρέθηκε και θα κερδίσεις. Ήταν εκεί πέρα και ο Αναξαγόρας. Ο Αναξαγόρας ήταν αστρονόμος, φιλόσοφος, λίγο απ' όλα έτσι το είχαν τότε. Δεν άντυχε πάρα πολύ τη βολακία και βάθηκε να σου εξηγήσει ότι παιδιά θέλω λίγο να χαλαρώσουμε. Γενετικά, βιολογικά, εξηγείται αυτό. Μπορεί να συμβεί, δεν είναι κανένα θεϊκό σημάδι. Δεν λέει τίποτα ο Δίας. Ας χαλαρώσουμε. Πετάγεται ένας άλλος μάντης, ο Διοπύθης, και πείθει ο Διοπύθης την εκκλησία του Δήμου
ότι όποιος μιλάει, όποιος δεν πιστεύει στα θεϊκά σημάδια και πιστεύει και στα ουράνια σώματα και μιλάει για ουράνια σώματα, δεν φωτογραφίζει, είναι επικίνδυνος και πρέπει να φύγει από την Αθήνα. Προς έκπληξή σας, προφανώς, ο Αναξαγόρας δικάζεται, καταδικάζεται και αποχωρεί από την Αθήνα. Με σκοτικές διαδικασίες. Η Θεσσαλονίκη τα κατάφερε. Νομίζουμε πως ξέρουμε τι είναι αρχαιολογία σε αυτή τη χώρα. Νομίζουμε πως σκάβουμε για να βρούμε το εντυπωσιακό άγαλμα, για να αποκαλύψουμε τον ωραίο ναό. Δεν είναι μόνο αυτό. Η αρχαιολογία είναι καθαρά φιλοσοφική επιστήμη. Προσπαθεί να ερμηνεύσει τον άνθρωπο μέσα από τα υλικά κατάλοιπα που άφησε πίσω του. Τον άνθρωπο. Και ό,τι αγγίζουμε, το εμφυτεύουμε και του δίνουμε διαφορετικές ερμηνείες, ουσίες, χρήσεις και έννοιες. Δεν είναι πάντα προφανή αυτά που θεωρούμε προφανή. Ας πάρουμε για παράδειγμα ένα απλό τυχαίο γυάλινο αγκείο από την αρχαιότητα. Είναι πραγματικά εντελώς τυχαίο. Είναι χρηστικό αντικείμενο. Είναι θρησκευτικό αντικείμενο. Είναι συσκευασία, είναι διακοσμητικό. Μήπως είναι όλα μαζί. Για να σας το εξηγήσω, θα σας δώσω ένα πιο σύντομο παράδειγμα. Ας πάρουμε ένα προϊόν παραλλήλωσης φωτιού, την νουτέλα, που βγαίνει και σε γυάλινη συσκευασία. Όταν ρώτησα αν είναι θρησκευτικό αντικείμενο η νουτέλα, δεν μου μιλούσαν λατρεύουν τη σοκολάτα γιατί όλους την αγαπάμε και είναι τέλεια σοκολάτα. Αν είναι κανονικά θρησκευτικό αντικείμενο. Η νουτέλα λοιπόν, την τρως, σχετικά γρήγορα και δεν περίμενε πολύ. Αδειάζει λοιπόν, πλένει το σκεύος και το κάνει ποτήρι. Αυτομάτως γίνεται κομμάτι σερβίτσιου χρηστικό αντικείμενο. Ή βάζεις μέσα ένα πολύ ωραίο πεσό και το κάνεις κοσμητικό. Και στην μετατόπιση επάνω πέφτει η κούτας, πάει το καντήλι, φρικάνει γενικά, παίρνει την νουτέλα, νερά, λαδάκι, φιτιλάκι και τσουπ το έχει κάνει κανονικό θρησκευτικό αντικείμενο. Άρα όλα είναι σχετικά και όλα υποκειμενικά. Και αυτό είναι κάτι που το καταφέρνει η αρχαιολογία, να αγγίξει τον άνθρωπο πίσω από τα αντικείμενα. Θα μου πείτε, τι σχέση έχει τώρα όλο αυτό με το TEDx. State of Vex, 10 χρόνια, για το μέλλον, τι έρχεται, πού κολλάει η αρχαιολογία. Γι' αυτό και σας ρώτησα πότε ήρθε το TEDx στην Ελλάδα. Λογικά οι περισσότεροι αποτίθεται πως ήρθε το 9. Η ερώτηση είναι να με συγχωρέσετε πολύ, αλλά είναι παγίδα, γιατί το TEDx δεν ήρθε στην Ελλάδα, ήταν εδώ από την αρχαία Ελλάδα. Αρχικά υπήρχαν μικρά περιφερειακά τοπικά TEDx, στην αγορά. Ήταν άλλα πιο ελιτίστικα, ήταν για λίγους. Άμα τώρα και το φυσούσες, σπούδασες και κάπου καλύτερα. Υπήρχαν μερικά που κράτησαν λίγο, όπως στη Μακεδονία του βασιλιά Αρχέλαου, όπου όποιον ήταν και δεν ήταν στην περιοχή εκεί πέρα που κάτι να έκανε, μαθιατρικό έγραφε, μαγλικό έφτιαχνε, κάτι που καλούσε να έρθει το χωριό. Και υπήρχαν και μερικά που ήταν πολύ exclusive only, members only, ξέρετε πώς φαίνονται. Εμείς και εμείς, καλά περνάμε. Ένα ήταν όμως το βασικότερο. Τους ξέρουμε για τους Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά στην αρχαία Ολυμπία, κάθε 5 χρόνια, 4 χρόνια, για 5 μέρες, μαζεύονταν το who is who της παγκόσμιας ελληνικής κοινότητας. Εδώ είναι όπου ένας πιτσιρικάς, ονόματι Θουκυδίδης, ο ιστορικός αυτός το Τζίρος, άκουσε τον Ηρόδοτο να διαβάζει για πρώτη φορά δημοσίως τις ιστορίες που είχε γράψει και εμπνεύστηκε να κάνει το ίδιο. Εδώ η δημογοργίας έβγαλε τον λόγο του υπέρ της Πανελλήνιας Ενότητας. Εδώ είναι που ο Λυσίας κάλεσε όλους τους Έλληνες να ενωθούν υπέρ της δημοκρατίας και κατά της τυραννίας, που ακόμα υπήρχε σε διάφορες πόλεις. Εδώ είναι που ο Ισοκράτης έγραψε και μάλιστα μοίρασε και αντίγραφα για να το διαδώσει περισσότερο το λόγο του, όπου καλούσε την Αθήνα και τη Σπάρτη, τους δύο προϊόντες εχθρούς, να ενωθούν επιτέλους για το κοινό καλό. Εδώ, σε αυτό το χωνευτήρι, είναι που γεννήθηκε όλος ο ελληνικός πολιτισμός.
Έχουμε 27 αιώνες καταγεγραμμένης ιστορίας. Έχουμε 90 αιώνες και κάτι παραπάνω τεκμηριωμένης πολιτιστικής παρουσίας. Αυτό των πραγμάτων είναι ένα βαρύ θέμα. Το αντιλαμβανόμαστε ως βαρύ, το ζούμε ως βαρύ και η αντίληψη που έχουμε γι' αυτό είναι όντως βαριά. Και ρωτώ, αν το ελαφρύνουμε, αν το δούμε λίγο πιο χαλάρα, μπορούμε να το φέρουμε πιο κοντά μας, μπορούμε να διασκεδάσουμε με αυτό, δικαιούμαστε. Είναι το παρελθόν μία ιερή αγελάδα σε ένα βάθρο ψηλό που δεν κάνουμε να το πειράξουμε. Όπως και να έχει το παρελθόν, είτε είναι ατομικό, είτε είναι συλλογικό, μας αφορά όλους. Το ψάχνουμε για να βρούμε ποιοι είμαστε. Δεν ψάχνουμε τους αρχαίους προγόνους, ψάχνουμε εμάς τους ίδιους. Ουσιαστικά η αρχαιολογία είναι από μόνη της μία τεράστια πίπα πακέτο. Μπορούμε να συγχωρέσουμε στους αρχαίους προγόνους μας πως δεν ήταν τέλειοι. Ο Περικλής θα είχε μια μέρα από το κέφαλο. Ο Διογέννης θα έπαθε μια δυσκολιότητα. Ο Αλέξανδρος θα έπαθε μια κράμπα. Ο Σοκράτης θα είπε και να πάλι και σήμερα. Θέλουμε το παρελθόν μας μόνο κοιμήλιο ή μπορούμε να το έχουμε και έμπνευση. Συνηθίζουμε να λέμε ότι το παρελθόν δεν αλλάζει. Newsflash, spoiler alert. Το παρελθόν δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει, δεν υφίσταται. Ό,τι μου δείξεις ως παρελθόν σήμερα είναι ότι έχει γίνει από το παρελθόν στο παρόν. Η Ακρόπολη, αν ανέβουμε όλοι μαζί τώρα πάνω στην Ακρόπολη, δεν θα πάμε στον αιώνα, θα είμαστε ακόμα στο 2019. Είναι το παρόν. Το παρελθόν δεν υπάρχει, δεν υφίσταται, δεν έχει ηλική υπόσταση καμία. Υπάρχει μόνο την αντίληψη που έχουμε γι' αυτό. Και οι αντιλήψεις αλλάζουν. Άρα, και αυτή η ομιλία σύντομα θα είναι παρελθόν. Αλλά η αντίληψη που έχετε γι' αυτή μπορεί να αλλάξει αύριο, μεθαύριο, παραμεθαύριο. Επομένως, το παρελθόν αλλάζει ή δεν αλλάζει. Και κάπου εδώ πρέπει να σας αφήσω, αλλά όχι εδώ, ούτε στην αρχαιολογία, ούτε στο μουσείο. Θα σας αφήσω στη θάλασσα, για την ακρίβεια στη μέση της θάλασσας, και ελπίζω να πάρετε μαζί σας λίγη αρχαιότητα έξω από τις τροφικές, της Ερετρό, της Εροστίκ, της Κυπάκης. That can't be late. I dreamt last night in the sun that read the end of love. And I remember thinking, even in my dream, it was